Τα Πούλιθρα Αρκαδίας βρίσκονται στους πρόποδες του Πάρνονα, στην ανατολική πλευρά της Πελοποννήσου, στην επαρχία Κοινορίας. Στην απογραφή του 2011 ο οικισμός είχε 414 κατοίκους. Είναι παραθαλάσσιο τουριστικό θέρετρο και απέχει 8 χιλιόμετρα από το Λεωνίδιο. Η τοποθεσία σου θυμίζει ταυτόχρονα νησιωτική και ηπειρωτική Ελλάδα. Pulithra Arcadia is located at the foot of Mount Parnan, on the eastern side of the Peloponnese in the Kinuria district. In the 2011 census, the settlement had 414 inhabitants. It is a coastal tourist resort and is 8 kilometers from Leonidio. The location reminds you of Ireland and mainland Greece at the same time. Το χωριό έχει διατηρήσει το παραδοσιακό του χρώμα και είναι ένας προορισμός που θα χαλαρώσεις και θα σε ξεκουράσει. Στα Πούλιθρα θα πας αν αναζητάς διακοπές χωρίς πολύ κόσμο, καλό φαγητό, όμορφη φύση και προσιτές τιμές. Αποτελούν ιδανικό προορισμό για όσους αναζητούν ήσυχες διακοπές, ηρεμία και επαφή με τη φύση. Η παραλία του χωριού έχει μήκος λίγο περισσότερο από 1 χιλιόμετρο και έχει βότσαλα. Οι ξαπλώστρες στην παραλία είναι της καφετέριας και δεν χρεώνονται. The village has preserved its traditional color and is a destination where you will relax and rest. You should go to Pulithra if you are looking for a holiday without too many people, good food, beautiful nature, and affordable prices. It is an ideal destination for those looking for quiet holidays, tranquility, and contact with nature. The beach of the village is a little more than a kilometer long and has pebbles. The sunbeds on the beach belong to the cafeteria and are free of charge. Όταν φυσάει, καταφύγιο για μπάνιο είναι το λιμανάκι της πλάκας Λεωνιδίου σε απόσταση 3 χιλιόμετρων. Η περιοχή του Λεωνιδίου παράγει τις καλύτερες μελιτζάνες της Ελλάδας. Έτσι, πέρα από τα ψάρια και τα κρεατικά, κάποιος πρέπει να δοκιμάσει μελιτζανοσαλάτα, μουσακά, μελιτζάνα τσακώνα με φέτα στο φούρνο και ό,τι άλλο περιέχει μελιτζάνα. When it's windy, shelter for swimming is the small port of Leonidio, 3 kilometers away. The region of Leonidio produces the best eggplants in Greece. So, in addition to fish and meat, one should try eggplant salad, moussaka, baked eggplant with feta cheese and anything else that contains eggplant.